Θέλω είσοδο θέλω. Πω. Η μία τάπα πάω στην άλλη τάπα. Άντε έχουμε εδώ τάπα. Έλα Νίκο, προχώρα και άσου σταμα τώρα. Έχουμε... Ναι, ο ρέφερι. Ρε πούστη ρέφερι. Τελείωνε. Βάλε ένα μπλούζα και στις μαλακίες. Θα κάνεις 5 μέρες να έρθεις. Συν το κρύο άλλες 10. Άντε, βλέπω αύριο να είμαι μόνος μου, με την πληρώνω ακριβά από αυτή τη βλακεία σήμερα. Από εκεί Γιάννη, με το πόδι. Ο πεθαμένος. Λοιπόν, το βράδυ θα υπάρχει στο YouTube, παιδιά, μπάσκετ. Βραδιποριακός, ταλαιπωριακός. Μπείτε να το δείτε στο YouTube. Δεν υπάρχει περισσότερο, θα είναι 2 μάλιστα τέτοια. 2 ενότητες, 1 και 2. Βάλε το YouTube να το δω. Στείλε μήνυμα μόλις το βάλεις. Δεν χρειάζεται να... Μόλις μπεις θα βάρα. Μπάσκετ στα ελληνικά. Μπάσκετ ελληνικά, βραδιποριακός. Ταλαιπωριακός. Κοίτα, θέλει και μπάσκετ ο κόλος του, ρε. Πάμε Κωστιτόκης. Τώρα που στραβάω κιόλας. Πάρε. Ένας είναι ο παίκτης εδώ μέσα, ρε. Ο Βαγγέλης. Βαγγέλη, you are a superstar. Worship me. Τι, τέλος. Έσχος. Οι αγωνιστές. Οι αγωνιστές ψοφίσανε. 8 καντάρια νερό θέλουν. Παρακαλώ πείτε μας κάτι για τον αγώνα. Κάντε μια δήλωση. Εσείς κύριε Γιάννη για μια δήλωση. Κάτι άλλο. Βαγγέλη, πώς είναι στον αγώνα ρε εσύ? Tragic. Θα συμφωνήσω με τον Ποραλίσσονα βέβαια. Θα κάνω μια έρευνα για το μάτς. Για φέρε μία. Λοιπόν, έτσι βάζουμε ένα καλάθι, να μαθαίνουν οι νέοι καλά περίπου. Εντάξει. Τι. Τι. Εγώ. Άντε ρε άστο και. Πάω να πιάσω πάλι τη γωνία μου, καλά ήμουνα. Κουράστηκα. Φέρε μία. Λοιπόν, η δεύτερη βόλη θα είναι καλύτερη πιστεύω. Η δεύτερη πιο πιο κοντά γιατί δεν φτάνω κιόλας. Παρά μία γουρνότριχα. Ποιος γαυγάει? Πάρ' το να φλόξει.
Άντε καμίσουμε μάλλον. Έχουμε κλατάρει. Ρε εσύ το κάμεραμαν ρε. Έλα, παίξουμε κι άλλο. Δεν περιμένω. Μπάσκετ μασίν. Ένα τσιγάρο, ρε. Λοιπόν, διάλειμμα και πάλι μετά. Το ημίχρονο συνεχίζεται. Δεν βλέπω οι παίκτες μας να ξαναβγαίνουν. Είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένοι. Ο Μαλάκος κάνει 3 ώρες ποδήλατο την ημέρα. Ρε βλάκα, εσύ δεν ακούς πάνω να μου χωθείς τώρα. Θα κρυώσεις ρε κεφάλα. Το μπάσκετ είναι ίσως συνέχεια στη ψήφα. Το ποδόσφαιρο πώς θα τη φάει. Θα κρυώσεις ρε μαλάκα, εσύ ρίξε και τα πάνω σου. Τι να ρίξω. Να ρίξε και τα πάνω σου. Να μια μπάλα του μπάλα. Να μια μπάλα του μπάλα. Ω μπάλα. Να πάω να ρίξω μια βολή. Ρίξε μια βολίδα, ξέρω εγώ. Το Βαγγέλη, γιατί έχει μια καβάτζα στην κοιλιά και μια που παίζει. Τον άτομο είναι διμπαλός. Οχ, να ο Γιάννης. Να ο Γιάννης, αύριο τρέχουμε να βγάλει τα χειρουργία του αύριο. Γεια σου ρε Βαγγέλη. Δεν έφαγες το μεσημέρι καλά. Ούτε ο Νίκος. Και δύο μπάλες. Μονόπολη στην καφετέρια. Θέλει και 2 τρομάρακια. Κάνε Βαγγέλη. Λέει κάποια να μην δίνει για άλλο. Ούτε τη μία ούτε την άλλη. Να, ξαναμπαίνει η παιχτούρα στο γήπεδο. Για ζέσταμα, πάμε. Πω. Ζωγραφίζει. Πω. Τι με κοιτάς τώρα. Θα κοιτάς, με κοιτάω, να ξέρω. Άντε ρε κοστιμάδε του πως παίζει το τόπι. Σου δώσει μια συγκεφάλα με την μπάλα, μας και ξυπνήσει. Πάμε να φύγουμε. Α, κι άλλο. Δεν σας έφτασε αυτό. Θέλετε κι άλλο. Στέφανε, εσύ σοβαρό παιδί ρε. Μπες και μάθε τους πώς παίζει το τόπι, γιατί θα μας το ελάνουν εδώ πέρα αυτοί. Εγώ λέω αλλάχτωμάδες, όλες και μόνος μου. Σιγά θα μένει και σιγά, θα ζαλιστείς. Μας απειλείς. Πού πας? Πάω περίπτερο. Τι περίπτερο ρε. Ρε εδώ να παίξουμε ρε. Φεύγει ο ένας παίκτης. Και οι δύο φεύγουνε. Εγκαταλείπουν την ομάδα. Τι τσιγάρα ρε. Θα παίζετε μπάσκετ ρε τσιγάρα. Ωραίοι μπασκετμπολίστες. Του κόλου να πούμε. Ναι, έλα να με τραβήξεις σε αγώνα. Δεν λέω κανένα ευτράπηλο ρε γάμο το κεάτο μου. Κάνε κανένα μακροβούτι εδώ μερικέ. Μετά πάλι πάμε για τρίτο μέρος.